φανάκι. Εντάξει, με άλλους όμως. Πατούχα, πάτα το. Ένα τσιβελέκα, πάτα. Μπράβο, αυτό είναι, έχει style! Έχει style, Λεβέντη! Εγώ το προτιμώ για να τους τραβάω. Θα μείνει αν κερδίζουν ή όχι, αγάπη, όχι να τους τραβάς εσύ. Να τους τραβάς θα χάνουν. Όχι ρε, από εδώ πριν πήραν πόσα παιχνίδια. Πρόσεξε, τα δύο πρώτα τα είχαν πάρει με όλους τους πόντους, ξέρω εγώ, 3-0. Αλλά ξαναφτιάχτηκε, απλά να ξεδιοκτήθηκε. Είχε ένα μπρέο. Σίγουρα. Αυτό κανονικά είναι πάλι πάλι. Όχι. Όχι, δεν το μάθα. Γενικό, συγγνώμη. Υπάρχουν μικρά παιδιά. Μαλάκα είναι ωραίο αυτό. Ζω, μουλάρι, ελεύθερα. Άμα μαλάκα πίστης και γάμα.
Χρυσογλήτης. Μαλάκας είσαι γάμο. Καλά, καλώς θεούς. Το γάμο μένει όπως είναι πάντως. Είσαι μαλάκας, βγάλτο. Όχι ρε, το α θα το κάνουμε αμελέτητα. Εντάξει, το β βόηθο και Βρίζει ακόμα! Τρίτο, τέταρτο παιδί. Όχι. Παίξανε πριν. Οι Bulls με τους Αρέλς. Παίξανε οι Αρέλς. Παίξανε ήδη με τους... Δώστε πόνο ρε, Paintballs! Πρόεδρε. 6, 5. Τον πίστης. Καταλάβει, θα τα τώρα να αφήσουμε αλλαγές δεν έχει καταλάβει. Αυτό το Γιάννα θα τους δύο. Α, και εγώ λέω και τους δύο. Είναι σαν πυλή δηλαδή φάση. Μπράβο ρε Θανάση. Πότε τα πνέεις μέσα στο παιδί. Θα σταματήσει να νιώσεις τα πόδια σου, πέτει να τους Μου λέει και στο χέρι όλες τις Αυτές ήρθανε στην ένατη Poison Templar, στην 8η Black Beret, στην 7η Play Dead Περάκι, στην 6η Redemptions, στην 5η Cash, στην 4η Paintball. Σήκωσε το ψηλά από στα γαλλικά! Η διαιτησία κανονικά δεν πρέπει να την ευχαριστήσω σήμερα, πιστεύω ότι όλοι συμφωνείτε μαζί μου. Άσε ρε μάλακα την προπαγάνδα και τέλος. Αλλά τέλος πάντων μου ήρθε να πω άλλα, είπα μόνο αυτά, τέλος, ευχαριστούμε πολύ για τα Να σε καλά. Τρίτη Evil Empire. Όχι, ποινικιδέκνα. Θα φωτογραφηθεί για τα πρακτικά της ομάδας. Και με την ευκαιρία να πούμε στο ράλι να ζήσει και καλούς απογόνους. Μπράβο Έλα. Πάρε με σε 5 γιατί πάει τα από Μπράβο σε όλους, ευχαριστούμε τον support μας, τα κορίτσια που είχαν έρθει και φάγαν τον ήλιο. Το Λουκά που έχει φύγει. Ένα κορίτσια ρε. Εμείς δηλαδή τι κάνουμε. Έλα, να είστε καλά. Μπράβο. Μπράβο. Στην πούτσα της εμένα. Δεύτερη θέση. Δεν ευχαριστώ να Στο φωτογράφο. σβήσω.
Έλα, Απόστολα. Τώρα να αντιγράψει όλη την απονομή. Ξέρω εγώ. Πρέπει. Ακουγόμαστε. Άντε, θα το γράψει στη διαχώρηση. Αυτός δεν ήθελε να είναι τσερόκι. Ποιο? Ναι, όντως. Πόσα μετάλλια είναι? Είμαστε 7. Θέλω κάτσα. Τίποτα παιδιά, μπράβο σε όλους. Το θέμα είναι ότι όπως πάνε τα πράγματα μειωνόμαστε. Ας αντέξουμε φέτος. Μπράβο στους Titans που κατέβηκαν από πάνω γιατί είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Είδομεν. Ελπίζω οι μάγες να μην είχαν έρθει εδώ. Λοιπόν, και στην πρώτη θέση για τρίτη φορά, ίσως για μένα αυτή την εποχή η καλύτερη ελληνική ομάδα. Η Titans. Αυτός είναι Android. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Χρήστο, μπράβο. Μπράβο. Ευχαριστούμε τους Riot και τους Evil Empire για τα πολύ δυνατά games στους τελικούς, τους διαιτητές, τον Νεκτάριο, τον Γιώργο, τον Γιάννη, Το Γιώργο για τα σουβλάκια. Τον Τίνο. Ευχαριστούμε τον Τίνο τους Android, χωρίς αυτό να δεν μπορέσουμε να κατέβουμε. Μπράβο, μπράβο. Ένα πίτσα στο